Χριστούγεννα μου θυμίζουν χριστουγεννιάτικο δέντρο, φαγητό, οικογενειακές στιγμές, φίλους, αγάπες, βόλτες σε μαγαζιά και τα λοιπά, παιχνίδια, χαρτάκι. Όλα αυτά Άγιος Βασίλης για τα μικρά παιδιά, καλαντά που λένε με τα τριγωνάκια τους. Είναι ένα μικρό κομμάτι που έβγαλα πριν να βγάλω το χριστουγεννιάτικο κομμάτι που έρχεται σε λίγο. Θέλω να σας πω καλά Χριστούγεννα σε όλους, καλά να περνάτε όπου και να είστε, να περνάτε να αγαπιέστε με όποιον έχετε δίπλα σας, να παίζετε χαρτάκια, να παίζετε οικογενειακά παιχνιδάκια, όλα αυτά τα μικρά παιδάκια να λένε τα καλαντά όταν είναι η στιγμή τους και να χαίρεστε που είστε μαζί τους. Όποιος έχει παιδάκια, οικογένεια, να τα χαίρετε όλα αυτά. Δεν χρειάζεται να στεναχωριέται για τίποτα, για τίποτα. Ας περάσει καλά τα Χριστούγεννα τα φετινά. 2015, οικονομική κρίση ακούγεται συνεχώς. Μα περάστε καλά ρε παιδιά. Καλά Χριστούγεννα ξανά από τον OG. Σας φιλώ. Αντίο. Θα έρθει και το χριστουγεννιάτικο καπάκι. Σήμερα τα βγάζω και τα δύο. Να είστε καλά, καλά να περνάτε όπου και αν είστε με τις οικογένειές σας. Καλά Χριστούγεννα, καλή πρωτοχρονιά, να έρθει καινούριο το νέο έτος. Και ευχαριστώ πολύ που θα ακούσετε αυτά τα δύο κομμάτια, τα τελευταία για φέτος, το ελπίζω. Μπορεί να μου τη δώσει και να βγάλω κι άλλο. Αλλά να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε όλο αυτό το χρόνο, το 2015. Εγώ πέρασα όμορφες στιγμές και δυσάρεστες και όλα, αλλά ο καθένας πέρασε όπως ήθελε. Ευχαριστώ πολύ, ήταν ένα μικρό κομμάτι, μικρό, εντάξει, τρόπος του λέγει. Ευχαριστώ πολύ, καλά Χριστούγεννα μάγκες, όλα, κορίτσια, αγόρια, οικογένειες, μαμάδες, μπαμπάδες, καλά να περάσετε, καλά Χριστούγεννα, γεια σας.